Αυτό είναι το πρώτο μας βίντεο και βρισκόμαστε πάνω στο Νημητό στην Αργυρούπολη και βρήκαμε αυτό εδώ το στοιχειωμένο μέρος. Στοιχειωμένο, δεν ξέρουμε, αλλά είναι εγκατελειμμένο και θα μπούμε λίγο μέσα. Δεν το έχουμε δει γενικά όλο. Θα σας ενημερώσουμε για άλλα βίντεο. Θα ξαναέρθουμε εδώ πέρα. Απλώς τώρα ένα γρήγορα αφού περνάμε από το βουνό θα μπούμε μέσα. Θα υπάρχει και part 2 όμως. Ναι, θα κάνουμε ολόκληρο βίντεο. Και στο part 2 θα εξερευνήσουμε πιο πολύ. Να μπεις μέσα. Πάρε την κάμερα, ναι. Λοιπόν, μαγιές, είμαστε εδώ πέρα. Εδώ αυτό που πέφτει πολύ άνετα, είναι χάλια γενικά η κατάσταση. Εδώ πέρα, παιδιά, έχει ένα στρώμα. Ναι, μπες. Και μια βιβλιοθήκη να πω κάπως. Δεν ξέρω, παιδιά, είναι πολύ τρομακτικό. Εδώ οι γλάστρες. Μάγκες, εγώ όταν είχα έρθει εδώ με τους γονείς μου, Ακούστε, είναι καλή ιστορία. είχαμε δει ένα ναρκωμανί εδώ πέρα. Ένα ναρκωμανί. Τι είναι αυτό εκεί πέρα, ρε? Και μετά τέλος πάντων μας είπε μαμά να Έχει φύγουμε. μια ρότα. Φύγαμε και μας πήγανε με το ποδήλατο. Δεν έχω ιδέα τι γίνεται μάλλον. Το ξαναδούμε, παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Κάντε ένα like και ένα subscribe για περισσότερο content. Και τα σε όλα εδώ, ρε. Και λέμε ένα γεια από εμάς. Γεια. Ciao, τα λέμε στο επόμενο. Το εξωτερικό του σπιτιού, επειδή δείξαμε μόνο την ίσο πέρα. Θα εξερευνήσουμε και το μέσα. Πιο μέσα εκεί πέρα. Είναι πολύ τρομακτικό, τα λέμε στο επόμενο.